Γεια σας παιδιά, παίζω το καμπόκα. Εδώ είναι μαζί μου η αδερφή μου. Γεια σας! Και είμαστε τα αγαπημένα κορίτσια. Λοιπόν, παίζουμε το καμπόκα. Κοινάω λίγο τη γη. Και ξεκινάμε το παιχνίδι. Θες να μου το κρατάς ρε? Μου το κρατάς ρε για να παίζω? Ναι, εντάξει. Εδώ έχουμε το καινούριο σπίτι που είναι το δωρεάν του το καμπόκα και πάμε στον πρώτο. Εδώ κάτσε. Αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο το καμπόκα. Λοιπόν, περιμένετε. Γλυκούλη. Είναι τέλειο το καμπόκα. Συγγνώμη, αλλά αργεί το καμπόκα όπως πάντα. Σε εσάς αργεί. Εμάς πάντως μας αργεί πολύ. Μερικές φορές. Είναι τέλειο όμως. Και αυτό δεν είναι γλυκούλη όμως. Πρέπει να κλείσει. Θέλω να μπορείς λίγο αλλιώς. Για να μπορώ να παίζω και καλύτερα. Λοιπόν. Πιο πίσω πήγαινε. Λοιπόν. Το καμπόκα είναι ό,τι καλύτερο. Ξεκίνα! Δεν είναι γλυκούλη. Μακάρι να είχαμε τη σχόλια. Λοιπόν, ξεκίνησε. Η ιστορία λέγεται... Ξεκινά από το κάτω. Εδώ είναι όλο το σπίτι μου. Το δωμάτιο είναι εδώ πέρα. Της μεγάλης κόρης, εδώ της μικρής και της μητέρας. Το μπάνιο. Και όλο αυτό εδώ. Λοιπόν, η ιστορία δεν ξέρω τι ακριβώς θα είναι. Θα πάνε στο θέατρο μάλλον. Εδώ κρατάνε όλες τις σκούτες όλοι τους. Λοιπόν, αυτές τις σκούτες δεν ξέρω που θα τις αφήσουμε. Α, θα τις κρατάνε παιδιά. Όπα. Το κανάλι είναι αγαπημένα κορίτσια. Άμα το βίντεο σας άρεσε κάντε like. Δεν σας λέω για εγγραφή γιατί μπορείτε να μην θέλετε να κάνετε. Αλλά άμα θέλετε κάντε. Και like άμα θέλετε. Και το κουδουνάκι. Λοιπόν, αυτός είναι ο πατέρας. Είναι ο τραγουδιστής από τους BTS. Η κόρη. Το παιδί. Λοιπόν, εδώ είναι το κοριτσάκι. Είναι 3 χρονών. Και εδώ βλέπετε όλα τα κουτιά. Είναι από όλο το σπίτι. Το είχαμε κάνει χάλια. Λοιπόν, το άρμα μόνο θέλω. Λοιπόν. Και μητέρα. Αν πήγαινε λίγο πιο πίσω. Όχι τόσο, όχι τόσο, όχι τόσο. Πιο κάτω, πιο κάτω. Να το βλέπουμε. Λοιπόν, είναι πρωί τώρα. Είναι βράδυ βασικά. Όλοι κοιμούνται. Έχει κάνει ένα μπανάκι. Όλοι κοιμούνται στο σπίτι. Είναι βράδυ πρώτο βασικά. Λοιπόν, το άρμα εδώ, τα λουλούδια. Εδώ. Τώρα. Μετά θα σας δείξουμε και το κάτω όροφο. Λοιπόν, και είναι ένα νέο μυστικό του το καμπόκα σε αυτό το σπίτι. Θα το δείξουμε λίγο τη μητέρα. Α, δεν σας έδειξα τη μητέρα. Είναι αυτή εδώ η κυριούλα. Αλλά τώρα κοιμούνται γιατί είναι βράδυ. Αλλά τώρα εδώ στο καμπόκα αυτό γίνεται βράδυ. Δείξε το κουκλόσπιτο. Αυτό είναι το κουκλόσπιτο το καμπόκα. Έχουμε βάλει μια κούκλα. Κάτι πάνες. Λοιπόν, κάτσε να το κάνω βράδυ. Είναι τέλειο. Ναι, έχει να κάνεις απόγευμα. Πήγαινε λίγο πιο απόγευμα. Αυτό δεν είναι το βράδυ. Το βράδυ το έδειξε το απόγευμα. Κοιμούνται όλοι τώρα. Αυτό είναι το κορίτσι. Και έρχεται το πρωί. Καλημέρα. Καλημέρα. Ολαλα. Άντε, εσύ πήγαινες στη δουλειά να... Λοιπόν, εσύ ντύσου να πάμε... Βασικά Σάββατο δεν είναι σήμερα, ναι. Τι λες να πάμε στο θέατρο το απόγευμα ή τώρα, να πάμε μια βόλτα. Ξύπνα τη μικρή πάντως. Γλυκιά μου, ξύπνα, ξύπνα. Έχει μια ωραία ταινία πάντως, να τη δούμε. Ναι. Έλα γλυκιά μου, να σου βάλω άλλα ρουχαλάκια. Να σου βάλω με την πιτζαμούλα σου. Εσύ θα μπορείς να είσαι με τις πιτζάμες όποτε θέλεις. Πάμε και στην άλλη την κόρη. Πάω εγώ. Αλλά μετά θα αλλάξεις. Εδώ είναι η κόρη μας. Πες καλημέρα.
Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, πάμε... Πού να πάμε? Να πάμε να δούμε ταινία, εγώ θα έλεγα. Καλά, πάμε να δούμε ταινία. Πάμε να πάρουμε τα δυο μου δάκτυλα, γιατί αλλιώς δεν τα παίρνουμε. Κάτσε, πού είναι? Τις βλέπετε? Πήγαν πολύ μπροστά. Λοιπόν, πάμε στο sunset. Καλά, εσύ δεν θα τις... Όχι, συγγνώμη, το ξέχασα. Να πάρω Λοιπόν, για το κορίτσι. τι θα βάλεις? Αυτά. Βαριέμαι τώρα να βάζω άλλο. Μια χαρά είναι αυτά. Λοιπόν, το κινητό μου. Καλή τσάντα. Ρε αγάπη μου, παίρνεις το κινητό σου? Όχι, μαμά, θα το πάρω. Λοιπόν, η μικρούλα θα είναι έτσι, εγώ λέω. Τι λέτε εσείς? Μήπως να τις βάλουμε ρούχα? Συγγνώμη για τη μικρή μου, αλλά έτσι πρέπει. Λοιπόν... Το καμπόκο είναι τι θέλουμε να κάνουμε. Λοιπόν, εντάξει, ο πατέρας. Τι ρούχα θα βάλει? Τώρα... Έρχομαι. Θα υπάρξει και part 2. Αντίο.